Ντροπή στο Κεντρικό Κολέγιο των Μαρτύρων του Ιεχωβά. Αυτό το βίντεο δεν είναι αποστατικό, αντίθετα, καταγγέλει ξεκάθαρα την αποστασία. Πάρτε το χρόνο σας να ακούσετε, παρακαλώ. Κατά τη διάρκεια της κρίσης COVID του 2020, τα μέλη του Κεντρικού Κολεγίου των Μαρτύρων του Ιεχωβά προκάλεσαν θανάτους, έσπασαν ζωές, βλάψαν σώματα και κατέστρεψαν οικογένειες. Πώς το έκαναν αυτό? Και γιατί ενήργησαν έτσι? Ας απαντήσουμε σε αυτές τις δύο ερωτήσεις. Πρώτα, πώς το έκαναν αυτό? Τα μέλη του Κεντρικού Κολεγίου άσκησαν ισχυρή επιρροή για να προτρέψουν όσο το δυνατόν περισσότερους ανθρώπους να λάβουν ένα πειραματικό προϊόν κατά της COVID-19. Αυτή η προτροπή αποδεικνύεται από μια ακριβή ψυχολογική ανάλυση των λόγων που μεταδόθηκαν στα σημεία επικαιρότητας 7, 8, 9 και 10 του 2021 στον ιστότοπο jwa.org που παρήχθη από τους μάρτυρες του Ιεχωβά. Επιπλέον, αδελφοί και αδελφές που απλώς καλούσαν σε προσοχή σχετικά με αυτόν τον πειραματικό εμβολιασμό διακρίθηκαν, τιμωρήθηκαν ή ακόμη και διαγράφηκαν. Επιθυμούμε επίσης να τραβήξουμε την προσοχή σας στο γεγονός ότι κατά αυτή την περίοδο 9 σαφώς ταυτοποιημένες βιβλικές αρχές παραβιάστηκαν από το Κεντρικό Κολέγιο των Μαρτύρων του Ιεχωβά και μέχρι σήμερα οι οδηγίες τους που παροτρύνουν ολόκληρη την ανθρωπότητα να υπακούσει στις υγειονομικές αρχές παραμένουν σε ισχύ την 1η Νοεμβρίου 2025. Σε ορισμένες χώρες αυτό σημαίνει να συνεχίσουν τον εμβολιασμό, ιδιαίτερα βρέφη και εγγύους γυναίκες, παρόλο που γνωρίζουμε εδώ και χρόνια τους κινδύνους αυτών των προϊόντων. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο κατατέθηκε αίτημα έρευνας για υποτιθέμενη συνέργεια σε εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο εναντίον όλων των μελών του Κεντρικού Κολεγίου των Μαρτύρων του Ιεχωβά. Αυτό το αίτημα καταχωρήθηκε επίσημα στις 6 Οκτωβρίου 2025. Δυστυχώς, παρά εκατοντάδες ή ακόμη και χιλιάδες επιστολές δυσαρέσκειας που ελήφθησαν από αδελφούς και αδελφές σχετικά με τη διαχείρισή τους της κρίσης COVID και τα βάσανα που προκάλεσαν, τα μέλη του Κεντρικού Κολεγίου δεν σταμάτησαν ποτέ να μας χαμογελούν σαν να μην συνέβη τίποτα. Αυτή η περιφρονητική συμπεριφορά ανάξια χριστιανών δεν μπορεί, πιστεύω, να γίνει αποδεκτή από τον αγαπητό μας ουράνιο Πατέρα, τον Ιεχωβά. Ας απαντήσουμε τώρα στη δεύτερη ερώτηση. Γιατί τα μέλη του Κεντρικού Κολεγίου ενήργησαν έτσι? Τα μέλη του Κεντρικού Κολεγίου των Μαρτύρων του Ιεχωβά υπάκουσαν σχολαστικά στις οδηγίες των αρχών και του σατανικού κοσμικού συστήματος, όπως περιέχονται στο έγγραφο FBO Full Toolkit της 6ης Νοεμβρίου 2021, που παρήχθη από το HHS και το CDC. Όλοι οι μάρτυρες του Ιεχωβά πρέπει να γνωρίζουν ότι ζητήθηκε από όλους τους ηγέτες των κύριων θρησκειών να εφαρμόσουν σχολαστικά, σε κάθε λεπτομέρεια, τις συστάσεις που περιέχονται σε αυτό το έγγραφο και επομένως, ακούστε προσεκτικά, παρακαλώ, να προωθήσουν ενεργά στους πιστούς τους όλες τις υγειονομικές και κυβερνητικές στρατηγικές, συμπεριλαμβανομένης φυσικά του εμβολιασμού. Αυτό σημαίνει ότι αν η Watchtower δεν συμμορφωνόταν με αυτές τις επιταγές, απειλούνταν με την απώλεια του φορολογικού της καθεστώτος ως θρησκευτική ένωση και επομένως τα πολλά φορολογικά της πλεονεκτήματα που θα μπορούσαν να αντιπροσωπεύουν οικονομική απώλεια εκτιμόμενη μεταξύ 500 και 1.000 εκατομμυρίων δολαρίων ετησίως σε παγκόσμια κλίμακα. Τα μέλη του Κεντρικού Κολεγίου αποφάσισαν επομένως να θυσιάσουν τις ζωές των ίδιων των αδελφών και αδελφών τους, αθώων βρεφών και παιδιών, προκειμένου να διατηρήσουν τα υλικά τους αγαθά, καθώς και την καλή φήμη της Watchtower στα μάτια του σατανικού κοσμικού συστήματος. Είναι αυτονόητο ότι τα 11 μέλη του Κεντρικού Κολεγίου των Μαρτύρων του Ιεχωβά πρέπει να παυθούν από τις θέσεις τους, να οδηγηθούν ενώπιον θρησκευτικής πειθαρχικής επιτροπής, στη συνέχεια ενώπιον των δικαστηρίων και να καταδικαστούν αυστηρά για τις ανήθικες πράξεις τους. Μπορείτε να διαβάσετε όλες τις λεπτομέρειες αυτών που μόλις ακούσατε σε αυτό το βίντεο και αυτά που συνέβησαν εντός της Watchtower κατά τη διάρκεια της κρίσης COVID, επισκεπτόμενοι τους δύο ιστότοπους που αναφέρονται στην περιγραφή αυτού του βίντεο. Εκεί θα βρείτε απολύτως όλες τις εξηγήσεις και λεπτομέρειες που χρειάζεστε, συμπεριλαμβανομένων δεκάδων μαρτυριών μαρτύρων του Ιεχωβά, που τραυματίστηκαν σωματικά ή συναισθηματικά, αλλά και μια παγκόσμια πετίτσιο για να απαιτήσετε δικαιώματα και δικαιοσύνη,
Και τέλος, μεταξύ άλλων, μπορείτε να διαβάσετε το αίτημα έρευνας που κατατέθηκε στο Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο για συνέργεια σε εγκλήματα κατά της ανθρωπότητας εναντίον των 11 μελών του Κεντρικού Κολεγίου των Μαρτύρων του Ιεχωβά. Μην διστάσετε να επισκεφτείτε αυτούς τους 2 ιστότοπους που αναφέρονται στην περιγραφή, είναι πολύ διδακτικοί. Και μην διστάσετε να αναμεταδώσετε αυτό το βίντεο, είναι δημόσιοι, ή να το μοιραστείτε. Αν θέλετε να το κάνετε, να ξέρετε ότι έχει μεταφραστεί και διανεμηθεί σε 25 γλώσσες. Ευχαριστώ που ακούσατε και τα λέμε σύντομα.